Καλώς ήρθατε στο Σμαραγδένιο Κόσμο, ένα βιβλίο φαντασίας, περιπέτειας και μυστηρίου από τις εκδόσεις Ανεμολόγιο. Λέγομαι Λένα Κούστα και είμαι η συγγραφέας του βιβλίου. Παράλληλοι κόσμοι, ταξίδια πέρα από τη γη, γνωριμία με κατοίκους άλλων πλανητών που δεν έχουν φύλο, καθώς και αναφορές στη μοριακή βιολογία που λόγω της ιδιότητάς μου, είμαι γιατρός ενδοκρινολόγος, έχω ενσωματώσει στο βιβλίο. Οι ήρωες και κυρίως οι ηρωίδες του βιβλίου ανιχνεύουν έννοιες και δυνάμεις που δεν φαίνονται εκ πρώτης όψεως, ίσως όμως υπάρχουν και διέπουν τη ζωή μας. Η αρνητική πορεία που παίρνει ο πλανήτης στο Σμαραγδένιο Κόσμο ίσως μπορεί να αναστραφεί με τη δύναμη της αγάπης και την επικράτηση της δικαιοσύνης. Άλλωστε, από το Σμαραγδένιο Κόσμο ξεκινά μια νέα φυλή ανθρώπων με εκλεπτισμένα σώματα και μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Η δημιουργική δύναμη είναι γένους θηλυκού. Χωρίς αυτήν και τις ιδιότητές της δεν μπορεί να υπάρξει εξέλιξη και ισορροπία. Ο Σμαραγδένιος Κόσμος υπάρχει άραγε? Πού βρίσκεται? Γύρω μας ή μήπως μέσα μας? Το βιβλίο είναι αισιόδοξο, αποπνέει χαρά και ελπίδα. Ελπίζω να σας αρέσει και να το απολαύσετε, αλλά και να σας προβληματίσει.